Και εδώ τίθεται το μείζον πρόβλημα. Δεν είναι πόσα στοιχεία θα έχει και αν θα βάλουν αργότερα περισσότερα, όπως λέει η οικία υπουργική απόφαση. Πράγμα απαράδεκτο. Είναι ποιος συγκεντρώνει για ποιον τα στοιχεία και ποιος ερήμην μου θα τα χρησιμοποιεί, πότε, πού, για πόσο και δεν ξέρω γιατί άλλο. Είναι πολύ επικίνδυνο, διότι μοιάζει σαν το μαχαίρι. Εγώ δεν λέω ότι είναι κακοί οι άνθρωποι που θέλουν να το κάνουν αυτό, όχι. Αλλά το μαχαίρι, άμα βρεθεί στα χέρια του παπά, θα κόψει αντίδωρο. Όμως βρίσκεται και στα χέρια του φωνιά και κάνει φόνο. Όλα αυτά θα τα συζητήσουμε με τον καθηγητή Δημήτρη Παναγιωτόπουλο. Είναι υποψήφιος με τον συνδυασμό του κυρίου Γιάννη Σγουρού στην περιφέρεια της Αττικής. Πάμε να συνδεθούμε με το γραφείο του. Κύριε καθηγητά, θέλω να ξεκινήσουμε από τις πλημμύρες. Τι έχουν απογίνει οι περίφημες εξαγγελίες για τα αντιπλημμυρικά έργα σε Αττική αλλά και στην υπόλοιπη Ελλάδα? Ποιος κοροϊδεύει εκεί ποιον? Καταρχήν, αγαπητέ κύριε Πάσχο, αυτό το οποίο πρέπει να πούμε είναι ότι στη χώρα μας δεν έχουμε το πρώτον πλημμύρες. Δεν είναι πρώτη φορά που έχουμε πλημμύρες. Θα σας θυμίσω, γιατί συνδέεται αυτό με διάφορες θεωρίες, θα σας θυμίσω ότι το 1956, αν θυμάμαι καλά, ή πάνω ή κάτω, 54, τη δεκαετία του 50 τέλος πάντων, είχαμε τεράστια πλημμύρα στο Βόλο. Θυμάστε προχτές, στο Βόλο. Το ίδιο ακριβώς και χειρότερα. Ήταν άλλος βέβαια τότε ο Βόλος. Που τι σημαίνει αυτό? Πλημμύρες έχουμε συνεχώς. Δεν πρέπει να διδαχτεί κάθε διοίκηση από αυτή την εμπειρία? Δεν πρέπει να προετοιμάζεται και όσοι αναλαμβάνουν πόστα να προετοιμάζουν τα έργα έγκαιρα για να μπορεί να έχει επιτέλους προστασία ο πολίτης και να μην μειώνεται η οικονομία του κράτους, του έθνους και να μην χαλάει και καταστρέφεται η περιουσία των πολιτών? Αυτό είναι το ερώτημα. Και εδώ πράγματι, ενώ υφίστατο γύρω στα 11 έργα τα οποία είχαν ξεκινήσει πρώτου 19, θα δει κανείς και στο κείμενο το οποίο σας έχω δώσει και που έχει ανακοινωθεί και στο δελτίο τύπου της Αττικής Ανεξάρτητης Αυτοδιοίκησης της Παράταξης, θα δει κανείς και με μία απορία γιατί άραγε δεν έχει ολοκληρωθεί κανένα. Και μιλάμε για έργα τα οποία είναι αντιπλημμυρικά από την Ηλιούπολη μέχρι την Κινέτα. Άλλα σταμάτησαν το 20, προχώρησαν και κόλλησαν το 20, άλλα το 21, άλλα το 22 και μελέτη η οποία έχει ξεκινήσει, αν θυμάμαι καλά, από το 18 ακόμα αναμένεται για να περάσει, διότι είχε απορριφθεί μάλλον από το Συμβούλιο, το Ελεκτικό Συνέδριο. Αλλά αυτό τι δικλώνει? Ότι αυτοί οι οποίοι διοικούν αυτό τον τόπο μόνο γι' αυτόν δεν νοιάζονται. Και γι' αυτό ακριβώς εμείς λέμε, και είναι το κυρίαρχο σύνθημα πια, ψήφισε για τον τόπο σου επιτέλους και όχι για το κόμμα. Αυτό είναι το κεντρικό σύνθημα. Γιατί η τοπική αυτοδιοίκηση, η περιφερειακή διοίκηση θέλει τους ανθρώπους της να γνωρίζουν, να έχουν την βούληση να μην τάσσονται και εξυπηρετούν κομματικά συμφέροντα, όπως άκουσα τον απερχόμενο περιφερειάρχη να δίνει γιν και είδωρ απέναντι στον Πρωθυπουργό, στο κόμμα του, λέει. Μα είναι δυνατόν? Είναι δυνατόν αυτό να γίνεται ποτέ? Τότε ποια ανεξάρτητη, ποια αυτοδιοίκηση? Σήμερα πνιγόμαστε, προχθές και εγώμασταν. Φταίει η κλιματική κρίση, κύριε καθηγητά, όπως υποστηρίζει η κυβέρνηση, ή φταίει η ίδια η κυβέρνηση? Φταίνε όλες οι κυβερνήσεις, μηδενός εξαιρουμένης και της τελευταίας φυσικά, διότι αυτή κρίνεται τώρα. Παλιότερα κρίναμε τους άλλους, που είχαμε το μάτι, είχαμε τη μάνδρα με την πλημμύρα, δηλαδή τύχες Γιάννη μου, τύχα πάντα. Έτσι λοιπόν από το 19 παρατηρεί κανείς ότι όταν βγήκε
η κυβέρνηση Μητσοτάκη δεν είχαμε πυρκαγιές το Μάιο, Ιούνιο, Ιούλιο του 19. Ξεκινήσαν όμως οι πυρκαγιές τον Αύγουστο. Τον Αύγουστο του 19 έχουμε πυρκαγιές. Το 20 το ίδιο. Το 21 το ίδιο. Το 22 το ζήσαμε αυτό την τεράστια καταστροφή. Και μάλιστα το 22 καίγεται το πρώτον το δάσος της Δαδιάς. Δεν έπρεπε να έχεις, κύριε Πρωθυπουργέ, κύριε υπεύθυνε της πολιτικής προστασίας, υπόψη σου ότι ενδεχομένως η Δαδιά να ξανακαεί? Και γιατί πράγματι δεν έχει επιλεκτική, αλλά εδώ φαίνεται επιλεκτική επιλογή της φύσεως να καεί ξανά το δάσος της Δαδιάς. Και ρωτά κανείς, η φύση επιλέγει πότε θα καεί η Πάρνηθα και πότε θα καεί η Δαδιά και πότε η φωτιά θα έρθει στη Ρόδο? Όχι, αγαπητέ μου, διότι το 21 η ευθύνη προστασίας των δρυμών ήταν σε ειδικούς φορείς και φρόντισε με ΦΕΚ, το οποίο έχω κοινοποιήσει και έχει κοινοποιηθεί παντού, και πήγε, λέει, η προστασία προστασίας του πολίτη, στο Υπουργείο. Ήρθε η αρμοδιότητα. Μπορεί να μου πει κανείς, αν θα ήταν τα ίδια τα πράγματα ή αν ο τόπος θα είχε φροντίσει με τους δικούς του ανθρώπους να φροντίζει το κάθε δάσος του και τους δρυμούς, οι οποίοι κάηκαν όλοι και που ξαφνικά, δεν θέλω να το συσχετίζω, αλλά συσχετίζεται. Να έχουμε ανεμογεννήτριες οι οποίες έχουν γεμίσει κάθε κορφή της πατρίδας και που εγώ την έχω πει πατρίδα εν σταυρό, σταυρωμένη πατρίδα, και δεν θα ήθελα να το συσχετίσω απόλυτα, αλλά επιτρέψτε μου να πω ότι και αυτοί οι οποίοι επιλέγουν τους τόπους για να βάλουν ανεμογεννήτριες, δεν παρέχεται αρμοδιότητα αποφασιστική στην περιφέρεια και στους δήμους. Το γνωρίζετε ότι είναι μόνο γνωμοδοτική. Και αν δεν απαντήσουν, είναι υπεύθυνη δήθεν ανεξάρτητη αρχή, η οποία, αγαπητέ κύριε Πάσκο, ως ανεξάρτητη αρχή καμία άλλη δουλειά δεν κάνει παρά να αποκόψει τον πολίτη από την εξουσία που όφιλε να έχει στα πράγματα δια των εκπροσώπων του τόπου του και των εκπροσώπων στη Βουλή. Όταν έχεις μια ανεξάρτητη αρχή, καλύπτεσαι. Κύριε καθηγητά, οι πλημμύρες και οι φωτιές έχουν σπείρει φόβο και ανασφάλεια στους πολίτες, αλλά για να αλλάξει το θέμα, η κυβέρνηση έρχεται και λέει ότι με τις νέες ταυτότητες ο πολίτης θα αισθάνεται ακόμα πιο ασφαλής. Θέλω το δικό σας σχόλιο γι' αυτό. Οξύμορον σχήμα, διότι δεν προστατεύεσαι επειδή θα μου συγκεντρώσεις τα δεδομένα ψηφιακώς μέσα σε μια κάρτα. Έξω και πέρα από κάθε υπερφυσικής, θα έλεγα, ή μεταφυσικής θεωρίας, θρησκευτικής ή οποιασδήποτε άλλης, το ζήτημα είναι πάρα πολύ σημαντικό και πάρα πολύ μεγάλο. Μου θυμίζει το έργο του Πλάτωνα, η Σπηλιά, όπου εκεί βλέπει κανείς τις σκιές του μόνο και νομίζει ότι είναι πραγματικότητα και άρα πρέπει να βγεις από τη σπηλιά. Εδώ μου θυμίζει έναν δρόμο στον οποίο πρέπει να μπει ο σημερινός άνθρωπος για να μπει στη σπηλιά. Εκείνος θα νιώθει ωραία μέσα γιατί θα επικοινωνεί με όλους, αλλά δεν θα γνωρίζει τον κόσμο και δεν θα έχει αυτήν την ελευθερία την οποία μετά έπεται η ασφάλεια. Διότι αν δεν έχεις ελευθερία, όπως έλεγε ο Θουκυδίδης, και αν δεν την υπερασπίζεσαι, δεν αξίζεις ούτε την ασφάλεια ούτε την ελευθερία. Και εδώ τίθεται το μείζον πρόβλημα. Δεν είναι πόσα στοιχεία θα έχει και αν θα βάλουν αργότερα περισσότερα, όπως λέει η οικία υπουργική απόφαση. Πράγμα απαράδεκτο. Είναι ποιος συγκεντρώνει για ποιον τα στοιχεία και ποιος ερήμην μου θα τα χρησιμοποιεί, πότε, πού, για πόσο και δεν ξέρω γιατί άλλο. Αν θέλετε να το διαπιστώσετε αυτό, πηγαίνετε αήλος και κάντε μια συνταγή για να δείτε αν εσείς γνωρίζετε τι σας έχει γράψει, που μόνο εσείς δεν το γνωρίζετε, θα το μάθετε μετά, ενώ αυτοί ξέρουν. Το ίδιο πράγμα λοιπόν, αν συγκεντρώσεις μέσα σε
ένα μικρό τέτοιο μικροτσίπ με τα σύγχρονη τεχνολογία, είναι πολύ επικίνδυνο, διότι μοιάζει σαν το μαχαίρι. Εγώ δεν λέω ότι είναι κακοί οι άνθρωποι που θέλουν να το κάνουν αυτό, όχι. Αλλά το μαχαίρι, άμα βρεθεί στα χέρια του παπά, θα κόψει αντίδωρο. Όμως βρίσκεται και στα χέρια του φωνιά και κάνει φόνο. Και εδώ είναι το ζητούμενο. Αυτό είναι ακριβώς. Και εμείς οι Έλληνες, αντί να τασσόμαστε σε όλους αυτούς τους ψηφιακούς που θα έρθει το ψηφιακό νόμισμα και καλά να αισθανθούμε δήθεν, σημαίνει απόλυτη σκλαβιά, σημαίνει κατάργηση του προσώπου. Και εγώ αυτό δεν δέχομαι. Να καταργηθεί το πρόσωπο. Εν τη ελευθερία αυτού, εν τη οικία φύση αυτού, θα έλεγε ο Γαληνός, θα έλεγε ο Ιπποκράτης, θα έλεγε ο Θουκυδίδης, θα έλεγε ο Περικλής. Εμείς είμαστε υπερασπιστές του ανθρώπου, αγαπητέ κύριε Πάσκο, του ανθρώπου, μέσα στο πλαίσιο της ελευθερίας της θεσμικής, με κοινωνική λειτουργία και συλλογική αλλά και ατομική, να ζήσει ο άνθρωπος. Όχι να νιώθω ελεύθερος, τσιπαρισμένος μέσα σε έναν διεθνή στάβλο. Σε ζωντανή σύνδεση με το δικηγορικό του γραφείο ήταν μαζί μας ο καθηγητής και υποψήφιος με τον συνδυασμό του κ. Γιάννη Σγουρού στην Αττική, ο κ. Δημήτρης Παναγιωτόπουλος. Κύριε καθηγητά, σας ευχαριστώ θερμά.